Να σε βγάλω πάλι φωτογραφία. Ναι. Αγαπάς τη μαμά, Ναι. τον μπαμπά, Ναι. τον Ενώ, Ναι. τη Σίτσα. Ναι. Αγάπη μου. Σ' αγαπώ πολύ, Θοδωρή μου. Πάρα πολύ σ' αγαπώ. Πες και εσύ, μωρά μου, Θήτσα, σ' αγαπώ. Πες και στο. Θήτσα, σ' αγαπώ πολύ. Στο πεις? Ναι. Πες στο. Θήτσα, σ' αγαπώ. Μ' αγαπάς? Ναι. Πες το μου, πες το μου. Στείλτε σε ένα φυλάκι. Φιλάκι. Στείλτε σε ένα φυλάκι. Όχι. Είπες όχι? Ναι. Είπες όχι, λέ! Ναι. Τώρα βλέπεις με το σουτζάκι. Δεν έβλεπες. Είσαι καλό παιδί? Όχι. Τι είσαι? Τέτα. Κουκλί άντρας. Τι άντρας? Ήθελα κάπου να το βγάλω. Μεγάλος. Ναι. Αγάπη μου. Τε. Μεγάλος άντρας. Τι είσαι? Πάρε αυτό το κομματάκι. Πώς κάνει η νεράιδα, για δείξε στη Θήτσα. Πώς κάνει η νεράιδα στο βιβλίο? Για βγάλε τα χεράκια γιατί δεν βλέπω. Πώς? Πώς γελάμε, για δείξε στη Θήτσα. Πώς γελάμε? Και πώς κλαίμε? Πώς κλαίμε? Πώς κλαίμε? Πώς κλαίει ο Θοδωρής? Πώς κλαίει? Έλα ρε μαμά. Είσαι στο γαλαξία ή έφυγε? Όχι, όχι τίποτα, εντάξει, ήταν να μην